Κοίτα, αυτό που λέγαμε πριν για το detailing που παίρνουν τόσα χρήματα. Ναι. Καλώς τώρα. Εντάξει, πρέπει να υπάρχει detailing για όλους. Ναι. Αυτή είναι η άποψή μου και η δική σου, πιστεύω. Εντάξει, δεν γίνεται όμως, φίλε, ο μέσος κόσμος, ξέρω εγώ, η μεσαία τάξη να δίνει τόσα χρήματα. Και πιστεύω όλοι θέλουν, άμα έχουν πάρει ένα αυτοκίνητο, όλοι θέλουν να το φτιάξουν, να είναι σε μια πολύ καλή κατάσταση. Να το περιποιηθούν, ναι. Ναι, να το περιποιούνται. Δεν έχουν όλη τη δυνατότητα να το κάνουν, εννοώ, σαν επαγγελματίες. Δηλαδή δεν έχουν όλη τη δυνατότητα να προσφέρουν υπηρεσίες σε προσιτή τιμή. Αναγκάζονται όλοι και έχουν τις τιμές πολύ ψηλά γιατί δεν βγαίνουν αλλιώς. Ναι, εντάξει, έχουν και πολλούς εργάτες και. Υπάρχουν εργατικά έξοδα. Ναι. Και άμα είναι η μόνη πηγή εσόδων σου, τι θα κάνεις. Ναι. Καλά, να σου πω κάτι. Άμα έχεις ένα αμάξι τη βδομάδα, τι θα κάνεις. Στους πλούσιους, καλά τους κάνουν, ρε φίλε. Όσοι τα παίρνουν. Αυτοί που τα έχουν, ναι, προφανώς καλά. Για όσους λέμε τώρα που παίρνουν τόσα χρήματα, η δουλειά τους είναι τέλεια, έτσι. Απλά δεν είναι για όλους, ρε φίλε. Δεν είναι για όλους, όχι. Δεν έχουν όλοι 1.500, 2.000 και 5.000 για να κάνουν αυτά τα πράγματα. Προφανώς. Τέλος πάντων, άστο. Αυτή η συζήτηση είναι για podcast. Ναι. Μόνο. Ξέρεις, να τη βάλουμε εκεί να συζητήσουμε και με άλλους retailers, με συναδέλφους, ξέρω εγώ. Ναι, υπάρχει πολύ θέμα. Έχει μεγάλο. Έχουμε πολύ content για αυτό το θέμα. Ναι. Πάμε να δείξουμε το Challenger ή το M4. Το 04 το τελειώσαμε. Ωραία. Έχουμε περάσει κεραμικά. Ναι. Το έχει δει ο κόσμος. Ναι, είναι έτοιμο. Ναι. Πλέον είναι έτοιμο. Πάμε να κάνουμε το challenge. Πάμε να δούμε το Challenger. Τι έχει γίνει, τι έχουμε κάνει. Έχουμε τελειώσει με διόρθωση. Ναι. Το έχουμε τελειώσει. καθαρίσει. Ναι. Περάσουμε κίτρινη. Ναι. Ωραία. Πάμε να περάσουμε μια κίτρινη λοιπόν. Και να δούμε τι θα γίνει στη συνέχεια. Αχ, τι φύση. Συγγνώμη, αλλά χτύπησε. Λοιπόν, Ζητά συγγνώμη από το Πάσο. ζητάω συγγνώμη από τον κόσμο. Ωραία, άρα το Challenger τέλος. Ναι, τέλος. Τι θέλει. Έχουν μείνει φινιρίσματα. Όχι, τα έχουμε κάνει τα φινιρίσματα. Συνήθως τα κάναμε, ρε. Ναι. Καθαρισμοί και κεραμικά. Ποιος είναι, ρε. Ποιος είναι δουλειά, ρε. Ναι. Έλα, Χριστό. Τι λες, μωρέ. Σοβαρά τώρα. Μου λέει και το αφήσει. Έχει αφήσει το αμάξι, λέει, εκεί πέρα κάτι έπαθε. Τι είπα, έμεινε. Δεν ξέρω, ρε φίλε. Και πού το έχεις αφήσει. Πού είναι. Σε κάτι χωράφια απ' έξω. Πω. Τι χωράφια. Ρε φίλε, είναι σοβαρός τώρα, αλήθεια. Και θες να πάω να το πάρω εγώ. Καλά. Καλά, κλείσε, έλα. Έρχομαι. Πού είναι, στη Θήβα είναι. Ξέρω εγώ. Έρχομαι, έλα. Έλα, γεια. Καλά, εντάξει, ρε. Τι αμάξι είναι. Ο Mercedes μου είπε, ρε φίλε. Α, τι έχει κάνει, ρε. Δεν ξέρω, ρε φίλε. Πού μας έφερε. Εδώ, να το ρε, αυτό είναι. Καλά σοβαρά, ρε. Τι Αυτό πατάω είναι. εδώ. Καλά σοβαρά αυτό είναι αμάξι τώρα. Πρέπει να μας φέρει μέσα από το χωράφι για να το δούμε. Ξέρω εγώ, ρε φίλε. Αυτό το πράγμα. Τι είναι αυτό. Αυτό είναι χάλια. Καλά, ρε. Τι έχει κάνει ο άλλος, ρε φίλε. Πρέπει να το φτιάξουμε εμείς αυτό τώρα. Τι να φτιάξουμε, τα αμάξι είναι λιπέτα, δεν θέλει ούτε πλήσιμο, ούτε γυάλισμα. Τι λες να έρθει σε καλή κατάσταση αυτό το πράγμα. Λοιπόν, πήγε να πάρει καλώδια ο Βασίλης. Κώστα!
Καλά, είσαι σοβαρός, ρε φίλε. Είσαι σοβαρός τώρα. Πού τα άφησε το αμάξι, ρε φίλε? Εδώ βόλευε, ρε φίλε. Εδώ τα. Τι λέει, τι έγινε? Τι είναι αυτό, ρε? Ρε φίλε, εντάξει, είναι λίγο χάλια, αλλά. Τι λίγο, ρε. Πιστεύω ότι μπορείτε να το φέρετε. Σοβαρά μιλάς τώρα. Αυτό ξέρει, έλα ρε Κωστάκη, το έχεις εσύ. Είσαι γάτος αυτά, εσύ το έχεις. Και τι θες να κάνουμε? Ό,τι μπορείς. Τι ό,τι μπορώ. Εγώ μπορώ να σου φέρω σε βιτρίνα, φίλε. Εσύ κάτω και εγώ θα φροντίσω για άλλα. Κάτω εσύ όσο καλύτερα μπορείς και εγώ μην ανησυχείς. Δεν θα με ξαναδείς. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Φίλε, μετά από αυτό το πράγμα. Ναι, κάνε ό,τι καλύτερα μπορείς εσύ κάτω, θα το βρούμε. Θα τα βρούμε εμείς, εντάξει. Έχω και τα κλειδιά. Α, είναι πάντα τα κλειδιά. Το είχα αφήσει ανοιχτό. Έλα, Καλά, εντάξει. έλα, φίλε. Λοιπόν, Γεια σου Βασίλη, αγόρι μου είσαι. Εντάξει, ωραίο είναι μέσα. Μέσα είναι καθαρό. Αλλά Ναι, είναι ωραίο. πού το έχει αφήσει ο άλλος, ρε φίλε, τι κάνει, ρε? Πω. Τώρα πρέπει να το γυρίσουμε πίσω. Ναι. Κάτσε να δούμε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, πάντα ζώνη, παιδιά. Ναι. Τι είναι αυτό? Καλά, εντάξει. Τέτοια αμάξι εδώ έχει παρατήσει ο άλλος, ρε φίλε, τελείως. Τι να πεις τώρα. Λοιπόν, πάμε να γυρίσουμε. Τουλάχιστον δουλεύει. Αυτό δεν είναι η μπανάνα? Μπανάνα, ναι. Γιατί το λένε μπανάνα, Βασίλη? Γιατί στο σχεδιαστή τον Μάικλ Κρόφενμπεργκ που το είχε σχεδιάσει, του αρέσαν πολύ οι μπανάνες. Οκ. Χάλια. Μαύρα χάλια. Έχει ανεβάσει τρομοκρασία, δεν ξέρω τι κάνει. Να πω. Μπλέξαμε, engine. παιδιά. Μπλέξαμε. Εντάξει, μέσα είναι σε καλή κατάσταση, οπότε δεν χρειάζεται να του κάνουμε βιολογικό. Πολύ. Θα του κάνουμε λίγο. Αλλά έξω τώρα αυτά όλα θέλει τα πάντα. Τι να κάνουμε, παιδιά, γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ. Έτσι. Ωραία, Video Detail, Κρητικού Πελάγος 2. Ό,τι και να πάθετε, εδώ, Κωστάκης, Βασίλης. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Τι είναι αυτό, ρε? Ρε φίλε, εντάξει, είναι λίγο χάλια, αλλά. Τι λίγο, ρε? Πιστεύω ότι μπορείτε να το φέρετε, ρε μαλάκες. Καταρχάς γιατί βρίζεις? Συγγνώμη. Τι ό,τι μπορώ. Εγώ μπορώ να σου φέρω σε βιτρίνα, φίλε. Χρήμα, παίζει χρήμα. Πω. Μην το κάνεις τόσο ψεύτικα. Πω, τι ταλαιπωρία. Πω, αμάν πια. Πού το έχει βάλει. Τι το κάνεις έτσι. Καλά, πού το Απλά πρέπει. Τέτοιο ότι πάνε να προχωρήσει. Μην μιλάς ρε μαλάκα. Θα το κόψω τώρα, χαζέ. Προμοντάρω. Ναι, γι' αυτό μιλάω τώρα. Α, για το τέτοιο. Εμένα έπες μαλάκα. Εσένα είπα.